Βαγγελάκη, γεια σου. Είμαι η Γογό. Είμαι και εγώ από τα μέρη σου, από τον Άγιο Νικόλαο. Θέλω να ξέρεις ότι είμαστε όλοι δίπλα σου. Είμαστε όλοι μια οικογένεια για σένα. Θέλουμε μόνο να ξέρουμε αν είσαι καλά, τίποτα άλλο. Και ό,τι άλλο θέλεις, μόνος σου. Δεν να ζήσεις μόνος σου. Απλά ένα τηλέφωνο ότι είσαι καλά. Σ' αγαπάμε πάρα πολύ. Γιακουμάκι μου, γεια σου. Είμαι η Έλενα. Θέλω να σου πω και εγώ με τη σειρά μου, όπως και τα άλλα παιδιά από την ομάδα μας, ότι σε ψάχνουμε. Σε αγαπάμε πάρα πολύ. Είσαι δικό μας παιδί, είσαι η οικογένειά μας, ο δικός μας είναι τα πάντα. Το μόνο που θέλουμε από σένα είναι ένα τηλέφωνο. Ένα το οτιδήποτε σημάδι ότι ζεις για να σταματήσουμε κι εμείς το άγχος και όλα αυτά που περνάμε για σένα. Θέλουμε και το κάνουμε. Σε αγαπάμε τόσο πολύ. Απλά δώσε μας ένα σημάδι ως ζωής. Δεν πρόκειται να τα παρατήσουμε αν δεν έχουμε το οτιδήποτε από σένα. Γεια σου. Γεια σου Βαγγέλη, είμαι ο Μάριος. Έχω πέσει εγώ θυμοκούρη κάποια στιγμή. Όλα είναι δύσκολα. Από εκεί και πέρα τα ξεπερνάμε. Η ζωή είναι δική σου, μπορεί να κάνεις ό,τι θέλεις. Σαν φίλοι σου και σαν ομάδα που θα μας δεις όλους, σου στέλνουμε ένα μήνυμα. Απλώς θέλουμε να ξέρουμε ότι είσαι καλά. Να είσαι καλά. Γεια σου Βαγγέλη μου, είμαι η Τίνα. Έχω 2 παιδιά και ξέρω την αγωνία της μαμάς σου, πώς νιώθει που είσαι μακριά της. Θέλω πολύ να επικοινωνήσεις με κάποιον από μας, αν δεν μπορείς με κάποιον άλλον. Θέλουμε να ξέρουμε ότι είσαι καλά και αγωνιζόμαστε γι' αυτό. Είμαστε όλοι μια παρέα για σένα με τις αγκαλιές μας ανοιχτές. Γεια σου Βαγγέλη, με λένε Κυριάκο, είμαι ένας από την ομάδα έρευνας. Να ξέρεις ότι σε ψάχνουμε και δεν θα σταματήσουμε μέχρι να σε βρούμε και θα είμαστε δίπλα σου για ό,τι χρειαστείς. Να ξέρεις ότι δεν θα σταματήσουμε. Να ξέρεις ότι είμαστε όλοι φίλοι σου. Ψάχνουμε τόσες μέρες να σε βρούμε, δεν θα σταματήσουμε μέχρι να έχουμε καλά νέα για σένα. Θέλουμε μόνο, αν μας ακούς και αν βλέπεις αυτό το βίντεο, να επικοινωνήσεις άμα θες με κάποιον από όλους εμάς. Σε αγαπάμε πολύ. Καλησπέρα, είμαι ο Νάσος. Είμαι και εγώ στην ομάδα που ψάχνουμε να σε βρούμε. Έχω πέσει και εγώ θύμα bullying μικρός. Ξέρω πώς νιώθεις, ξέρω πώς είσαι. Και θέλω να ξέρεις ότι ούτε εγώ θα σταματήσω να σε ψάχνω μέχρι να βρεθείς. Θέλω επίσης να ξέρεις ότι θα είμαι και εγώ, όπως και όλα τα παιδιά δίπλα σου, σαν ένας ώμος να κουμπίσεις, σαν ένα χέρι να κρατήσεις. Ένας φίλος που θα έχεις για πάντα στη ζωή σου. Σ' αγαπάμε πολύ.